Καλησπέρα φίλοι μου, σε ένα καινούργιο επεισόδιο GK Garage. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το δικό μου Daytona Sprinter 125, το οποίο το έχω στην κατοχή μου εδώ και περίπου 1,5 χρόνο. Έχω κάνει 11.300 χιλιόμετρα και θα προσπαθήσω να κάνω ένα review όσο πιο σύντομο γίνεται, να καλύψω όσο πιο πολλά μπορώ και ίσως θα ακούσετε πράγματα που άλλοι δεν σας έχουν πει. Το συγκεκριμένο μηχανάκι όλοι γνωρίζουμε ότι είναι ένα παπάκι 120 κυβικών, το λέμε 125, και επειδή είναι και σαν μοτοσυκλέτα, θα το δούμε και σαν μοτοσυκλέτα. Επίσης, για κάθε τύπο που θα αναλύω, δηλαδή πλαίσιο, αναρτήσεις, φρένα, λάστιχα κλπ, θα βάζουμε και μια βαθμολογία. Εγώ θα βάλω μια βαθμολογία με άριστα το 5. Λοιπόν, θα ξεκινήσω με το πλαίσιο. Και όταν λέω πλαίσιο, εννοώ το σκελετό. Επειδή είχα και πριν Supra και αυτός ο σκελετός, όπως και στο DY, είναι τη γραφή του Supra, το ένα με το άλλο έχουν πολύ μεγάλη διαφορά. Άμα βάλουμε δεύτερο άτομο πίσω και μία μπαγκαζιέρα με πράγματα λίγο φορτωμένη και πούμε να κινηθούμε μέσα στην κίνηση, έχει πάρα πολύ μεγάλη διαφορά. Το νιώθουμε το μηχανάκι από την μπαλατζάρι, το μπροστά κομμάτι με το πίσω. Θα το έβαζα ένα 3,5 στα 5. Στο πλαίσιο θα βάλω και τα ρολεμά τιμονιού, το οποίο τα τελευταία 4 χρόνια πάρα πολλά Daytona έχουν πρόβλημα με τα ρολεμά τιμονιού. Από το εργοστάσιο έρχονται με τα ρολεμά τιμονιού ξέσφιχτα και πρέπει να τα σφίξεις κατευθείαν, πρέπει να το ξέρεις ότι όταν πατάς πάνω δεν κάνει τάκ μπροστά, γιατί αν τα αφήσεις και το δουλέψεις έτσι, θα χαλάσουν και μετά θα θες αντικατάσταση. Το οποίο, τι να σας πω, κάποιος μπορεί να σας πάρει και 60 και 70 ευρώ για να τα αλλάξει μπροστά. Και είναι κρίμα για ένα καινούριο μηχανάκι να πληρώνουμε λεφτά. Το δεύτερο κομμάτι είναι οι αναρτήσεις. Οι αναρτήσεις γενικά είναι καλές. Οι πίσω είναι πάρα πολύ καλές. Η προφόρτιση είναι στο 0. Λειτουργούν πάρα πολύ καλά. Μόνο πρόβλημα που έχω αντιμετωπίσει είναι εδώ στα συνεμπλοκ που έχει, που ενώνεται η ανάρτηση με το ψαλίδι, έχουν χαλάσει τα λάστιχα. Οι μπροστά αναρτήσεις είναι σχετικά καλές, προς το μαλακό θα έλεγα, αλλά σε κάθε λακκούβα κουπανάνε πάρα πολύ. Όταν σας λέω κουπανάνε πάρα πολύ. Νομίζω ότι θα σπάσουν, θα τα πάρεις πάνω στο τιμόνι. Αλλά γι' αυτό υπάρχει εξήγηση, είναι ότι από το εργοστάσιο, επειδή ποιοτικός έλεγχος δεν υπάρχει ουσιαστικός, έχει πολύ λιγότερα λάδια μέσα. Από αναρτήσεις θα έβαζα ένα 3,5 στα 5. Τώρα πάμε στα φρένα. Τα φρένα μπροστά έχουμε ένα δίσκο μαργαρίτα, τρυπίστον η δαγκάνα εμπρός, δύο έμβολα είναι για τον μπροστινό το φρένο και το τρίτο εμβολάκι που είναι στη μέση είναι για το CBS. Δηλαδή όταν πατάμε πίσω φρένο, ενεργοποιείται και ένα περίπου 30% αν δεν κάνω λάθος και το μπροστινό το φρένο. Μπροστά για κάποιο λόγο ενώ δεν χρησιμοποιώ πολύ φρένα, ενώ ότι το μηχανάκι το πάω πάρα πολύ ήρεμα και όμορφα. Φανταστείτε 11.300 χιλιόμετρα που έχω κάνει και η φθορά που έχω στα μπροστινά τακάκια είναι γύρω στο 20-30% μέγιστο. Για κάποιο λόγο η μπροστινή η δισκόπλακα έχει κάνει ένα δόντι πολύ παραπάνω από αυτό που θα έπρεπε. Αυτό μάλλον είναι επειδή οι δισκόπλακες δεν είναι πολύ καλής ποιότητας. Γενικά τα φρένα του είναι αρκετά καλά, θα το έβαζε ένα 4 στα 5. Ιδιαίτερα άμα πατήσουμε και τα δύο φρένα, το μηχανάκι φρενάρει πάρα πολύ καλά. Είναι πολύ καλό όσον αφορά τα φρένα. Πάμε στα λάστιχα. Τα λάστιχα είναι μάρκα Skenda, made in China, είναι nylon, δηλαδή πάρα πολύ καλά στο βρεγμένο, στο στεγνό με συγχωρείτε, αλλά στο βρεγμένο γλιστράει πάρα πολύ. Διαστάσεις 2,50 μπροστά, 2,75 πίσω. Είναι μια μέτρια επιλογή. Οκ. Okay. Θα έβαζα ένα 3,5 στα 5. Πάμε τώρα στα φώτα. Τα φώτα δεν θα έλεγα ότι είναι το δυνατό το κομμάτι. Το συγκεκριμένο μοντέλο είναι Euro 5, είναι το τελευταίο με αυτό το σχεδιασμό. Το επόμενο μοντέλο από αυτό που έγινε ένα facelift, κάτι ανάμεσα σε Sprinter και Velos, βάλανε λάμπα τα 4. Πολύ καλύτερα τα πράγματα. Έχεις πιο πολύ φως. Η συγκεκριμένη λάμπα είναι η λεγόμενη φούσκα, αυτή που ξέρουμε από παλιά, η κλασική. Δεν έχει πολύ φως. Θα έβαζα ένα 3 στα 5. Η σέλα του. Η σέλα του θα έλεγα είναι αρκετά καλή. Το σφουγγάρι έχει τόσο πάχος όσο πρέπει.
Βέβαια, στο συγκεκριμένο μηχανάκι, λόγω της αντλίας μετζίνης στο ύψος που είναι ο οδηγός, είναι λίγο πιο λεπτό. Το πλαστικό κάνει μια κοιλιά προς τα μέσα, προς τα πάντα δηλαδή, προς το αυτολέξ. Αλλά επειδή είχα και καρμπιρατέρ, δεν καταλαβαίνεις καμία διαφορά. Το σφουγγάρι είναι σε σωστό πάχος, είναι προς το σκληρό. Για την καθημερινή μετακίνηση είναι μια χαρά. Αν πούμε ότι κάποιος το δουλεύει σαν επαγγελματίας διανομίας, κάθεται όλη μέρα, πολύ πιθανό να χρειάζεται μια αντικατάσταση και να πάει σε μια φτιαχτή σέλα για να έχει και αυτό στην άνοιξή του. Θα βάζω ένα 4 στα 5. Πάμε τώρα σε πιο φλέγοντα ζητήματα του Daytona Speedster 125. Και ένα από αυτό είναι τα πλαστικά. Τι να πει κανένας για τα πλαστικά. Δεν ξέρω, πρέπει να το έχουν κάνει οι Κινέζοι επίτηδες, να μας πάνε και τα νεύρα. Από την πρώτη μέρα που πήρα το μηχανάκι, ψιλοτρίζανε. Λέω, εντάξει, okay, όλοι το ξέρουμε αυτό. Παιδιά, μέσα σε ένα χρόνο, ακόμα και στο Ριλαντί, έτριζε όλο το μηχανάκι. Όταν σας λέω όλο το μηχανάκι, όλο το μηχανάκι. Πήγαινα με 40-50 χιλιόμετρα με Τετάρτη και έτριζε. Έτριζε πάρα πολύ. Ειλικρινά, έχασα τον ύπνο μου. Το βράδυ δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Και τι να κάνω. Πήγα και πήρα ταινία διπλής όψεως, σφουγγαράκι ψηλό, φαίνεται κάπου εδώ, και έχω περάσει όλα τα πλαστικά. Εδώ τη μάσκα, όλα. Έχω περάσει σχεδόν όλο το μηχανάκι και κατά 80% οι τριχμοί έχουν σταματήσει. Δεν γινότανε, η κατάσταση ήταν ειλικρινά απελπιστική. Δεν μπορούσες να πας ούτε με 50 χιλιόμετρα. Για τα πλαστικά του θα βάλω ένα 2 στα 5. Και πάμε τώρα στην αντιπροσωπεία, παύλα σέρβις, παύλα υποστήριξη του πελάτη, παύλα καταναλωτή. Πας να αγοράσεις ένα Daytona, όποιο και είναι αυτό, και τους λες: είναι καλά αυτά τα μηχανάκια, αξίζει να το πάρω. Τι σου λένε όλοι, τα έχουν ντελιβεράδες, κάνουν χιλιάδες χιλιόμετρα, δεν καταλαβαίνουν τίποτα, είναι σκυλιά, πάρτο, εντάξει μωρέ, κινέζικο είναι, τι να σου βγάλει, έχεις την εγγύησή σου. Με αυτόν τον τρόπο σε πείθουνε να αγοράσεις το προϊόν τους. Δίνεις 100% από αυτό που σου λένε. 1200, 500, 2200, όσο έχει, ανάλογα τι θα επιλέξεις. Τους τα δίνεις κανονικά. Το παίρνεις το μηχανάκι, αντιμετωπίζεις κάποιο πρόβλημα. Πας σε αυτόν που σου το πούλησε. Και τι σου λέει, έλα μωρέ, δεν ήξερες τι έπαιρνες. Έλα μωρέ, έτσι είναι αυτά. Όχι, δεν είναι καθόλου έτσι. Είναι το τρίτο Daytona που παίρνω. Το πρώτο ήταν Carburetor 110. Το δεύτερο ήταν ένα DY Euro 4 Injection 125. Και το τρίτο είναι αυτό. Το πρώτο ήταν το καλύτερο που είχα αγοράσει ποτέ με Carburetor. Κανένα πρόβλημα ποτέ. Δεν είχα πάει ποτέ αντιπροσωπεία. Euro 4 και Euro 5, πλήρη απογοήτευση με τα σέρβις. Είδατε και στα κάποια βιντεάκια που έχω βγάλει. Μεγάλο θέλος των 10.000 χιλιόμετρων και το φίλτρο αέρα μέσα, θεόξερο, καθόλου λάδι μέσα, βρώμικο και νεράκι μέσα στο φίλτρο αέρα. Και πόσα άλλα. Έχω κανονίσει για μια αλλαγή λαδιών και τους έχω πει ότι δεν μπορώ να αφήσω το μηχανάκι να φύγω. Θα πρέπει να μου πούνε μία ώρα να πάω να κάνω την αλλαγή λαδιών, να περιμένω όσο χρειάζεται και να φύγω. Πάω και μου λένε άστο και φύγε. Ρε παιδιά, είχαμε πει άλλα. Εντάξει, μου λέει φιλαράκι. Και τι κάνει ο Θεούλης. Πάει, παίρνει δύο κουβάδες νερό και μου ρίχνει ένα κουβά από τη μία μεριά, ένα από την άλλη. Έλα, μου λένε, σου αλλάξει το λάδι για να φύγεις. Αυτά δεν είναι φυσιολογικά πράγματα. Και τι άλλα. Μπορώ να κάθομαι εδώ πέρα να σας μιλάω μέχρι το απόγευμα. Μέχρι να βραδιάσει να λέμε ένα σωρό ιστορίες. Δεν προσέχουν καθόλου τα μηχανάκια. Δεν προσέχουν καθόλου τα μηχανάκια και άμα τους πεις κάτι, σε βγάζουν και τρελό. Ή για να σου αντικαταστήσουν κάτι, σου λένε βγάλε βίντεο, πρέπει να γυρίσεις 2-3 αντιπροσωπείες για να καθίσει κάποιος να ασχοληθεί. Τελευταία φορά που πήγα για πρόβλημα στην αντιπροσωπεία ήταν και το Συνδόξ στην άρτηση πίσω στα 5.000 χιλιόμετρα. Και η αντιπροσωπεία μου είπε ότι αυτό είναι φυσιολογικό πρόβλημα, είναι φυσιολογική φορά και ότι το κόστος της επισκευής, εργασία και ανταλλακτικό, πρέπει να το επομιστώ εγώ.
Δηλαδή, σε ένα καινούριο μηχανάκι πρέπει να δώσω 40 με 50 ευρώ για να βάλω aftermarket αναρτήσεις και 20 ευρώ εργασία. Για μένα, σαν Γιώργος, το θεωρώ απαράδεκτο. Είναι το μηχανάκι καινούριο. Όπως βλέπετε, ούτε σχάρα έχω πίσω ούτε τίποτα. Κάνω περίπου 20 χιλιόμετρα την ημέρα, τελείως χαλαρά. Πάω, γυρνάω ωραία και όμορφα. Ούτε σιλακούβες, ούτε να το έχω ζορισμένο, ούτε τίποτα. Και δεν μπορεί να μου καλύψει κάτι πάρα πολύ απλό. Για μένα αυτό είναι απαράδεκτο. Δεν θα έπρεπε να είναι έτσι. Δεν σέβονται τον καταναλωτή, παύλα πελάτη. Όλοι κοιτάνε μόνο να σου πουλήσουν το προϊόν και από τη στιγμή που πάρεις το μηχανάκι, δεν σε ξέρω, αυτά είναι φυσιολογική φθορά. Γι' αυτό το λόγο τους βάζω 1/5. Ένα και δεν ξέρω γιατί το έβαλα και αυτό το ένα. Γενικά σαν μηχανάκι τώρα να το δούμε συνολικά. Ο κινητήρας του είναι πάρα πολύ καλός, ροπάτος, δεν είναι για τελικές. Είναι να πηγαίνεις στη δουλειά σου ωραία και όμορφα σαν άνθρωπος και να κινείσαι 60-80 χιλιόμετρα. Παραπάνω εμφανίζονται πάρα πολλοί τριγμοί. Το βλέπεις ότι το μηχανάκι αρχίζει και ζορίζεται. Για μένα πιστεύω ότι δεν είναι να πηγαίνεις πάνω από 80 χιλιόμετρα. Να πας για πολύ λίγο, όχι για συνέχεια. 60 με 80 σε πάει άνετα. Είναι ροπάτος ο κινητήρας. Λάδια δεν καίει. Η συντήρηση του βάσει το service manual είναι ανά 2.500 χιλιόμετρα. Τα λαδάκια του ένα λίτρο λάδι παίρνει μόνο μέσα, 800 ml για την ακρίβεια. Αρέψει το μοτεράκι. Σαν κινητήρας είναι πολύ καλός. Το ejection του θέλει δουλειά, θέλει βελτίωση. Δεν μπορώ να πω ότι είναι και πάρα πολύ καλό. Άλλα μηχανάκια injection από άλλες επώνυμες εταιρείες, το injection τους δουλεύει πολύ καλύτερα. Σε αυτό θα μπορούσε να δουλέψει πιο καλά. Δεν είναι τέλειο, ούτε και κακό. Μέτριο. Σαν μηχανάκι, τι άλλο να σας πω. Για να πας να κάνεις τη δουλειά σου ωραία και όμορφα, είναι μια χαρά. Αν κοιτάτε τώρα κάτι παραπάνω για επιδόσεις, να το φτιάξετε για να πάει πιο γρήγορα κλπ. Δεν κάνει για σας, δεν είναι για σας. Τσάμπα θα μπείτε στον κόπο να το πάρετε, να χαλάσετε τα λεφτά σας. Κοιτάξτε κάτι καλύτερο, πιο ακριβό. Όσον αφορά το κινητήρα, θα ήθελα να προσθέσω ότι για κάποιο λόγο τα τελευταία χρόνια δεν ξέρω ότι στο συμπλέκτη τι υλικά τριβής χρησιμοποιούν και τα μηχανάκια πατινάρουνε. Και πατινάρουνε σχεδόν όλα. Είτε μιλάμε για DIY, είτε για βέλος, είτε για σπρίτερ. Και έχουν ξεκινήσει κάποια μηχανάκια να πατινάρουν και από τα 5.000 χιλιόμετρα. Που 5.000 χιλιόμετρα ένας δυνομέας μπορεί να τα κάνει μέσα και σε 2 μήνες. Κακό αυτό. Κακό το πατινάρισμα. Κλείνοντας αυτό το βίντεο, η βαθμολογία που παίρνει αυτό το μηχανάκι με βάση τη δική μου κριτική είναι 3/5. Δηλαδή, μιλάμε για ένα μέτριο μηχανάκι. Γι' αυτό θα σας πω γιατί. Αν δεν έχουμε ξανά να καβαλήσει άλλο μηχανάκι, και είναι π.χ. το πρώτο μας, είμαστε 18 χρονών, 20, 30, και είναι το πρώτο μηχανάκι μας. Δεν έχουμε ιδέα από άλλα μηχανάκια. Είναι πολύ λογικό να μας φανεί καλό και τέλειο. Τι γίνεται όμως αν έχουμε κάποιες γνώσεις μηχανολογίας για το πώς πρέπει να συμπεριφέρεται ένα μηχανάκι, πώς πρέπει να στρίβει, να δουλεύει και πώς δουλεύει, έτσι. Τότε εκεί πέρα καταλαβαίνουμε ότι όλα δεν είναι τόσο ρόδινα όσο μας δείχνουν μερικοί τα τελευταία 4-5 χρόνια στο YouTube. Και αυτό το λέω γιατί ένας φίλος που δεν ήξερε από μηχανάκια είδε μερικά βίντεο κάποιον YouTuber και είπε πολύ ωραίο, τότε το ένα σπίτερ πάω να το πάρω. Και αφού το πήρε, μου λέει και τρίζει το ένα, κάνει το άλλο, κάνει το παράλλο. Δηλαδή κάποιος μπορεί να παρασυρθεί από αυτά που βλέπει στο ίντερνετ. Να πάει να το πάρει και στο τέλος να απογοητευτεί. Οπότε, κάντε σωστή έρευνα αγοράς πριν αγοράσετε κάτι. Το συγκεκριμένο μηχανάκι, όχι μόνο το δικό μου, γενικά, δεν είναι αυτό που θέλουν κάποιοι να μας δείξουν. Οπότε, παιδιά, προσοχή. Αν έχουμε απαιτήσεις από το μηχανάκι που πρέπει να αγοράσουμε, μην το πάρετε αυτό. Δεν είναι για εσάς. Αν δεν μας νοιάζει, δεν μας ενδιαφέρει, το παίρνουμε επειδή είναι φτηνό μέχρι να διαλύσει, okay, τότε πηγαίνετε και να το αγοράσετε. Και τέλος,
Αν με ρωτήσει κάποιος για ποιο λόγο πήγα και πήρα αυτό το μηχανάκι, αφού και από το προηγούμενο είχα αντιμετωπίσει κάποια προβλήματα, θα σας πω τον ένα και πιο βασικό λόγο. Είναι γιατί είμαι φτωχός. Δεν είχα να διαθέσω παραπάνω λεφτά για να πάω να πάρω, ας πούμε, ένα Honda Vision. Το οποίο, αν το δούμε σε βάθος 2 χρόνων, με το Honda Vision θα είχα εξοικονομήσει και λεφτά. Γιατί? Για το συγκεκριμένο μηχανάκι. Πρέπει να δώσω 70 ευρώ για την συναρτήση πίσω. Από τις 9.000 χιλιόμετρα έχει ξεκινήσει και πατινάρει. Πρέπει να δώσω άλλα 70. Τα λάστιχά του είναι μέτρια. Στο βρεγμένο με φοβίζουνε. Πρέπει να δώσω λεφτά για λάστιχα. Δώσε από εδώ, δώσε από εκεί. Κάθε τρεις και λίγο πρέπει να είσαι στο συνεργείο. Είναι ένα μηχανάκι για γερό στο μάχη τέλει. Ενώ με οποιοδήποτε άλλο, λίγο πιο αξιόπιστο, αυτά τα προβλήματα δεν σε ενδιαφέρουν, δεν σε ακουμπάνε καν. Ναι, μην δίνεις κάποια χρήματα παραπάνω, αλλά έχεις και την αντίστοιχη αξιοπιστία ή τουλάχιστον δεν ασχολείσαι με αυτά. Δηλαδή τώρα 9.000 χιλιόμετρα να πατινάρει, να θέλω να αρτήσεις κλπ. Για ποιο λόγο να γίνονται όλα αυτά? Είναι κάτι καινούριο. Σας ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.